Αύριο πάντως θα υπάρχουν μεγαλύτερα διαστήματα με ήλιο. Όσοι έχουν φωτοβολταϊκά και τα μετράνε, γιατί είναι και κάποιοι που έχουν στο σπίτι φωτοβολταϊκά, αύριο θα λειτουργήσουν έτσι. Ωραία. Θα μαζευτεί ρεύμα από τον ήλιο. Σήμερα όχι. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιαννόπουλε. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα, κύριε Γιαννόπουλε. Πάμε από τη Συννεφιά στη Λάμψη. Καλά, ζωγράφισε σήμερα, ζωγράφισε. Έλα εσύ, φεύγω εγώ. Κατευθείαν από Λος Άντζελες, Αλέξανδρος Ζωμανός Λιζαρτός. Ναι, με το πνεύμα μόνο. Παιδί μου, που είδα. Παρακαλώ τα παπούτσια ναι. του. Παιδί μου, το πρωί που πήγες, έκανες λάθος. Νομίζω ότι ήμουν μια χαρά. Εξαιρετικό το παπούτσι. Είναι τέλειο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι διαφορετικά. Ναι. Να σου πω, ρε Αλέξανδρε, είσαι fashion icon, πραγματικά. Δηλαδή είσαι τρέλα. Τι κάνεις? Είναι νομίζω το μοναδικό χαρακτηρισμό. Η μπλούζα είναι δίφορ βεντέτα. Να είμαστε θεματικά σωστά, γιατί σήμερα υπήρχαν πολλές βεντέτες στα Όσκαρ. Τα πράγματα ήταν αρκετά παράλογα από ένα σημείο και μετά. Ξέραμε ότι δεν θα είναι μια τελετή όπου θα υπάρχουν πάρα πολλές ανατροπές, αλλά αυτό το χαστούκι νομίζω ότι άλλαξε λιγάκι τον κώδικα. Ο Will Smith, ο οποίος κέρδισε και το βραβείο Όσκαρ πρώτου ανδρικού ρόλου, λίγο νωρίτερα είχε μία διαμάχη, η οποία από πολλούς στο Twitter χαρακτηρίστηκε ως fake, ενώ στην πραγματικότητα, με βάση το ταλέντο του Will Smith, θα μου επιτρέψετε να πω ότι ήταν τόσο καλοπεγμένο, άμα ήταν fake, μπράβο του. Ναι. Ήταν πολύ καλύτερο από την ίδια την οσκαρική του ερμηνεία. Για μία ταινία η οποία συνεχίζει να παίζεται σε ελληνικές αίθουσες, η Μέθοδος Williams. Πραγματικά ένα παράδεκτο περιστατικό στην περίπτωση που είναι 100% πραγματικό και όχι σκηνοθετημένο, που δεν τιμά ούτε την προσπάθεια της Ακαδημίας, η οποία προσπαθεί να δείξει ένα άνοιγμα σε όλες τις κατηγορίες που έχει κατηγορηθεί στο παρελθόν ότι δεν αγκαλιάζει, όπως είναι αφροαμερικανική κοινότητα. Αλέξανδρε, πες ότι ήταν σκηνοθετημένο. Ποιος ο σκοπός? Κανένας απολύτως. Δηλαδή τι κέρδισαν? Πες ότι είπαν θα το κάνουμε έτσι. Ωραία. Για να υπερασπιστώ την τιμή της γυναίκας μου. Γιατί δεν ξέρω και εγώ τι. Γιατί είναι ένα ζευγάρι και έκανα προηγουμένως μια αναφορά που έχουν πολύ ελεύθερη σχέση στο γάμο τους και τα σχετικά. Άρα μήπως θέλανε με αυτόν τον τρόπο να κάνουν τι. Τι, ποιος κέρδισε από αυτή την ιστορία? Γιατί να σκηνοθετήσεις λοιπόν κάτι τόσο καλά? Το μόνο που κερδίζει είναι το κανάλι το οποίο έχει κάτι να συζητηθεί από αυτή την τελετή, η οποία ήταν πλήρως ανιαρή. Το οποίο μου ανοίγει μια άλλη κουβέντα μετά, αφού μας τα πεις όλα. Αν πια τα Όσκαρ έχω χάσει τη λάμψη του. Τα Όσκαρ έχουν χάσει τη λάμψη πολύ πριν ξεκινήσει η διαδικασία της πανδημίας και του εγκλεισμού, άρα και του περιορισμού στις κινηματογραφικές αίθουσες και των προβολών. Άρα αυτό το πάντρεμα των δικτύων και των πλατφόρμων με τις κινηματογραφικές αίθουσες. Και φέτος νομίζω το πραγματικό ερώτημα το οποίο έχει τεθεί είναι το κατά πόσο ο κινηματογράφος θα είναι ίδιος στο κοντινό μέλλον. Για ποιο λόγο? Γιατί πλέον οι πλατφόρμες παίρνουν τον πρώτο λόγο. Και όταν η ταινία που κερδίζει τα τρία βασικά Όσκαρ είναι η ίδια ταινία που δεν μπορείς να δεις σε κινηματογραφική αίθουσα σε πάρα πολλές χώρες, καλή ώρα σαν τη χώρα μας. Ποιος ο λόγος να μιλάμε για κινηματογραφικές ταινίες και για κινηματογραφικά βραβεία? Ποια είναι λοιπόν ταινία που κέρδισε το Όσκαρ καλύτερης λοιπόν ταινίας? Το Κόντα κερδίζει το βραβείο καλύτερης ταινίας. Ναι. Ένα remake που μας δείχνει επίσης το πόσα κενά υπάρχουν στα καινούργια και στα πρωτότυπα σενάρια στο Hollywood της ταινίας Οικογένεια Μπελιές. Ένα εξαιρετικό γαλλικό δημιούργημα του 2014, το οποίο μάλιστα δεν είχε πάρει πάρα πολλά σημαντικά βραβεία, μόνο 8 βραβεία είχε φύγει. Όμως αυτό έδινε ένα κενό χώρο στην αμερικανική αγορά που δεν το είχε δει το αμερικανικό κοινό να αφηγηθεί μια ιστορία που ουσιαστικά στηρίζεται στην έλλειψη του ήχου στην επικοινωνία, σε μια κοινότητα κοφών ανθρώπων οι οποίοι ζουν μέσα από τους δικούς τους νόμους και κανόνες και έχουν και τα δικά τους πρακτικά προβλήματα. Είναι μια πολύ όμορφη μεταφορά της πρωτότυπης γαλλικής ταινίας, η οποία πήρε 3 στα 3, για 3 βραβεία ήταν υποψήφια, πήρε και τα 3, καθόλου αδικαιολόγητα με βάση τη φτώχεια που υπήρχε σε αυτή την κινηματογραφική χρονιά. Όμως είναι πραγματικά, όπως είπα και νωρίτερα, σχεδόν θλιβερό το να μην μπορεί κάποιος να δει σε συγκεκριμένες χώρες την ίδια ταινία στις κινηματογραφικές αίθουσες. Είναι σαν να χάνεται κάπως αυτή η ισορροπία της λάμψης. Στην Ελλάδα δεν παίζεται, όχι. Α, δεν μπορώ να το δω πουθενά. Μόνο στην πλατφόρμα με πληρωμή. Σε πλατφόρμα συγκεκριμένη που ας μην πούμε το όνομα, για λόγους που όλοι καταλαβαίνουμε. Okay. Στη συνέχεια λοιπόν άλλη ταινία. Μιλάμε για το βραβείο πρώτου γυναικείου ρόλου. Η Τζέσικα Τσαστέιν που φεύγει με το βραβείο για τα μάτια της Τάμι Φέι. Μια ταινία η οποία επίσης δεν θα βγει στις αίθουσες, ενώ είναι κινηματογραφικού στούντιο. Δεν πήγε καθόλου καλά στην Αμερική και έτσι περιόρισε πολύ την διανομή της στις υπόλοιπες χώρες. Όμως η Τζέσικα Τσαστέιν το είχε ως προσωπικό project αυτό, το οποίο εδώ και 10 χρόνια έχει πάρει τα πνευματικά δικαιώματα ενός ντοκιμαντέρ για να το μεταφέρει στον κινηματογράφο. Ενώ στο Φεστιβάλ Τορόντο δεν πήγε καθόλου καλά.
καλά η ταινία. Η επόμενη κίνηση της ήταν να πάει η ίδια στο φεστιβάλ του Σαν Σεμπαστιάν, που με φυσική παρουσία κατάφερε να ζεστάνει το κοινό και να πάρει 6,5 στο βραβείο καλύτερης ερμηνείας. Και έκτοτε μέσα από αυτή την πορεία, από φεστιβάλ σε φεστιβάλ και από προβολή σε προβολή, με προσωπική επαφή με το κοινό, με προσωπική επαφή με τα μέλη της Ακαδημίας, κατάφερε να κερδίσει και το πολυπόθητο Όσκαρ, τρίτη υποψηφιότητα, πρώτο βραβείο Όσκαρ στην καριέρα της. Όσο για τις υπόλοιπες ταινίες, να αναφερθούμε σίγουρα στο καλύτερο ξενόγλωσσο, που είναι το Drive My Car, μια ταινία που ευτυχώς θα τη δούμε αυτή στις κινηματογραφικές αίθουσες λίγο αργότερα μέσα στη χρονιά. Πρόκειται για μένα ίσως μία από τις καλύτερες ταινίες της χρονιάς, μία αποκωδικοποίηση πάλι του τρόπου με τον οποίο πρέπει να επικοινωνούμε. Εδώ με μία πολύγλωσση θεατρική παράσταση, η οποία γίνεται η αφορμή για να μας αφηγηθούν τις ιστορίες του κεντρικού χαρακτήρα του σκηνοθέτη. Μέσα λοιπόν από αυτή την τελετή δεν υπήρχε τίποτα το εντυπωσιακό, δεν υπήρχε τίποτα άλλο εκτός από αυτό το ακραίο και φρικτό περιστατικό. Ίσως όμως πρέπει να αναφέρουμε και την Αριάννα Ντεμπόζ, η οποία κερδίζει βραβείο δεύτερης γυναικείας ερμηνείας, ήταν και το φαβορί. Αναφέρθηκε λοιπόν στην κοινότητα των queer και στην κοινότητα των Λατίνων και των Αφροαμερικανών, λέγοντας ότι για να τα έχει καταφέρει εκείνη είναι σαν να έχει ανοίξει μια καινούργια πόρτα ακόμα και στην Ακαδημία. Ανοίγει αυτή η πόρτα και δύο ώρες μετά, με αυτό που γίνεται στο Will Smith, είναι σαν να την κλείνεις. Straightforward. Θα σου πω αυτό το The Lost Daughter που είναι και στις πέτσες και αυτά δεν πήρε τίποτα τελικά. Δεν πήρε τίποτα, όχι. Είναι μια ταινία που θα δούμε το καλοκαίρι στους κινηματογράφους και στην Ελλάδα και πολύ καλά θα κάνουμε και είναι και μια ωραία ταινία. Το Belfast που μου άρεσε εμένα. Το Belfast παίρνει βραβείο καλύτερου σεναρίου. Ο Kenneth Branagh, ο οποίος μάλιστα βγάζει και ένα πολύ ωραίο λόγο που αναφέρεται στα ιστορικά γεγονότα και στο ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε την ιστορική μνήμη, ακόμα και όταν αυτό χρειάζεται μια κινηματογραφική ταινία για να μας την φρεσκάρει την πληροφορία. Αυτά τα ολίγα λοιπόν κάποτε από τα Όσκαρ. Κάποτε ξενυχτούσαμε. Ναι. Κάποτε περιμέναμε ό,τι δουλειά και αν είχαμε την επόμενη μέρα. Μαζευόμασταν φίλοι στο σπίτι για να δούμε. Ήταν γκλάμουρς όλο αυτό. Τώρα το έχει χάσει. Και το έχει χάσει και δεν υπάρχει και ένας πραγματικός λόγος να μιλάμε για κινηματογραφικά βραβεία, όπως είπαμε νωρίτερα, όταν δεν είναι κινηματογραφικά βραβεία. Από πότε γίνεται αυτό, αλήθεια? Τα τελευταία 2 ή 3 χρόνια, με την πανδημία έγινε πάρα πολύ έντονα. Λίγο νωρίτερα υπήρξε αυτό τα δειλά βήματα της συγκεκριμένης πλατφόρμας που είναι ο Μόχι με το Netflix. Όχι, λέω δηλαδή, μέχρι πότε λέγανε ότι στα Όσκαρ. Εάν παίζουμε μόνο στα Όσκαρ, δεχόμαστε μόνο ταινίες που είναι στους κινηματογράφους. Νομίζω η μεγάλη αλλαγή γίνεται με τα παράσιτα. Όταν κερδίζει για πρώτη φορά στην 93η τελετή, αν δεν κάνω λάθος, το βραβείο καλύτερης ταινίας της χρονιάς, μια ταινία μη αγγλόφωνη. Εκεί είναι το κομβικό σημείο, αλλά υπάρχουν πολλά βήματα νωρίτερα. Μετά από την πτώση δηλαδή των δίδυμων πύργων, εγώ βρίσκω τη φθορά του θεσμού σταδιακά στην προσπάθειά του να ισορροπήσει μεταξύ πολιτικής ορθότητας και της πραγματικής εικόνας που θέλει να έχει προς τα έξω. Μάλιστα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αλέξανδρε, και που ήρθες τόσο πρωί, που έχεις ξενυχτήσει και έκανες όλη αυτή τη δουλειά για μας, κυρίως για τους τηλεθεατές δηλαδή. Να είστε πολύ καλά. Καλημέρα. Πολύ ωραία. Θα πάμε τώρα, θα επιστρέφουμε πίσω στα δικά μας. Εγώ φεύγω, ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο.